Καλέ μου Γιούνα, εσύ είσαι καλό παιδί. Καλή είσαι. Καλό παιδί. Δεν κάνουμε έτσι εμείς. Εδώ βγαίνουμε βόλτα. Σε ένα σπίτι δεν κάνουμε ταξίες. Δεν χρησιμοποιήσεις το βίντεο μετά το παλιό. Μη. Την μνημεία. Το μνημείο της οικογένειας. Ας το να πεις κάτι. Μου ψάχνει να πεις. Ας το κάνω θέλει να το περιμένουμε. Δεν βγάζουμε γράφει. Ποιος όμως τελικά δεν σου να πω. Βγάλει και το φόρα μου. Ποιος σε κάτω στις δρόμες. Ακούω τι έλεγε. Πολύ σου λίγο είναι το... Θα κάνει με το τώρα όμως έτσι που το κάνεις. Αυτό είναι το λίντσα. Δουλειά αυτό. Δώσε ένα πολύ πορτοκαλί για να... Κάτσε μπροστά μου, ρε. Καλέ, τι κάνεις, μαλώνεις, τι δουλειά, η διασυγγύνη σου θα μιχαλώσει. Μιάου, μιάου. Χρειάζεται στο φόρμα να την κάνω και για τη βάση. Όχι την κοιλιά, έτσι. Οπ. Όχι την κοιλιά λέμε. Πιο μπροστά από το βαρέ, το πάνω. Εδώ. Όχι από τα πίσω, από τα μπροστά. Α, εντάξει, για να... Τα μπροστά. Α, μπράβο από εκεί. Για βάλεις στο γαλατάκι πάλι. Πολύ σου λίγο με το πόδι σου παραπάνω σου παρακάτω. Κάνεις το βίντεο. Και αυτό το βίντεο. Καλά είσαι. Μπράβο, είναι και ρε αυτό το βίντεο. Έτσι. Μπράβο, τέλειο το θέλω. Έχω ένα μωράκι, το κάνω με το φίλι. Καλέ, θα το χαργαλίσω. Θα το καργαλίσεις καλά τώρα. Να το χαργαλίσω και θα το γυρίσει. Θα το σκίσει. Θα το πάρω κάτω. Θα κάνει κανένα με το επιχειρήσετε με το... Δεν μπορούσα. Με το γάλα. Μαγκός να είναι. Αχ, τα λιπαντόφιλ. Στο γάλα βάλτε. Αχ, ναι. Δεν είναι πω, για τα χέρια του είναι. Ναι, και εγώ εδώ τα. Ναι. Και εγώ δεν μπορώ να γίνω γιατί. Πολλά. Κάνε. Ελευθερία φώναξε. Ναι! Τι! Τα ελευθερία πρέπει να τελειώσει κιόλας. Ναι, και έτσι ήταν και ο μπαλίτσας εδώ. Τάπες. Πού πας? Φύγε από εκεί τώρα. Να το βρεις κι άμα. Δεν θα το ρίξει έτσι χείμα. Λοιπόν, ζωήστηκα. Κοίτα, πώς βέβαια.
Άστο κάτω, άστο κάτω. Τι κάνεις? Το γάδεψε το κάτω. Είσαι αντιζεύαμε. Αμάν. Μιαου. Θα το πιάσει. Να, ανέβηκε. Να την κατεβάσω. Ναι. Τι ρώτης είναι? Σαν να κρατάω ένα χαριζάκι. Μπαμπα. Έβγαλες και τα νύχια των μπουζιών. Όχι, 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 όχι. Δώσε μπράβο. Εδώ θα κάνει. Στο τέλος θα με γρατζουνίσει. Δεν θέλει αγώνα μου. Δεν θέλω. Το Το μυρίζει μάλλον και είναι φεύγει. τεράστιο. Δηλαδή και μέσα τώρα. Una bella e bella. Τώρα ελευθερία άστο να παίξει μόνο του και εσύ κάτσε. Αυτή είναι αγρατζουνίσει. Είναι χάσα. Δεν θα πάω στην πιάνα. Θέλω να παίξουμε ποτή. Είπαμε άστο να παίξει. Εκεί θα βγω και μετά στους πελάτες. Δεν μπορεί. Τώρα θα βρει και ένα ποντίκι για να παίξει, να το φάει. Εκεί ήταν το ποντίκι. Εκεί κρυβόταν. Έχει πολιτική. Δεν θες να έχουμε και μήπως είναι και τα. Στο μυαλό. Και το βράδυ τον έκανα να κοιμηθώ τέλος πάντων. Όχι όταν έκανε. Κάποια στιγμή που διάβαζα. Ακούω, ξέρεις, στο σπίτι του να του πάνω μεριά. Και δεν τα έχει πάνω με πάνε. Κρίμα που εμείς δεν έχουμε αγάπες. Μα αυτή την κούρτη είναι έτσι να στη δώσουμε τρίκα. Βάλει την πάνω στο τραπέζι κουτί. Μην με γρατσουνίσεις. Άστο κάτω, άστο κάτω. Δεν τα αφήσω εδώ. Το Γιάννη θα έχει κλείσει, καλύτερα. Μπορεί να φύγει από πίσω. Τι θα ήταν. Ρε ελευθεριά. Εσύ, Θα κάνει... το τάζεις τους περισσότερους και τα μαλλιά. Θα το κάνει μετά στο τέλος. Άστο κάτω. Μα είναι τρελή. Όχι, το κρατή. Για εδώ καλά. Να την κατεβάσω. Ναι. Μη σκίσει τα.